Καθίστε στον υπολογιστή για να τελειώσουμε το ηχητικό βιβλίο. Τι να κάνουμε? Να τελειώσουμε το ηχητικό βιβλίο. Το audiobook. Θα ζήσω μαζί με αυτούς. Γιατί? Γιατί έχω μπει. Τι έχεις? Έχει μπιφ. Πω, πάλι λάγκαρε. Τι έπαθε? Λάγκαρε. Ειρήνη, πάμε ξανά την ηχογράφηση. Όχι κυρία, νιώθω ούλτρα κούρα. Τι νιώθεις? Ουλτρα κούρα.